Όπα, όπα. Μην κουνιέσαι καθόλου. Δεμιδά! Περικλή! Όχι ακόμα! Τον τσιμπήσουμε τον εργάτη. Ναι. Δεν κάνει τίποτα. Μην κουνείς καθόλου! Τίποτα. Αλλιώς τη μόνη, αλλιώς τη μόνη. Περίμενε να τον τσιμπήσουμε τον εργάτη λίγο. Πατήστε πάνω στα μάτια. Κατέβαση. Γέννη ρε, άνετα. Εδώ. Όπου μας κάνατε κόλλος. Εδώ είναι δίκιο, ρε. Λοιπόν, να τον τσιμπήσω μία. Θα του τραβήσω τα μούτρα. Έχεις πρόβλημα με τούμπα, το έχεις δοκιμάσει έτσι εδώ τώρα, το έχεις δοκιμάσει. Όπως είναι δεν έχει θέμα. Κοίταξε, άμα έρθει τούμπα θα Ανάποδα σταματήσει το τιμόνι, δέντρο. ανάποδα τιμόνι. Ανάποδα τιμόνι, για να κάνεις πίσω ρε, θα πες πάνω στο δέντρο. Άστο να τραβήξει ρε κατευθείαν. Ναι ρε. Ανάποδα τιμόνι, ανάποδα εντός του και κάνε λίγο σιγά πίσω. Φύγε από εκεί ρε, φύγε από εκεί. Θεμιδά, φύγε ρε κάτω με τα κορίτσια. Όπα! Περίμενε! Αυτό το δέντρο πρέπει να φταίει. Να σου πω μήπως βρει εδώ. Έχουμε κανένα θέμα. Τράβα λίγο να ισιώσει μούρι. Είναι η μάτα. Πώς να σε λύσω έτσι πως το τέντωσες. Δώστε Γιώργο, δώστε. Όπα, αλλιώς τιμόνι, αλλιώς. Έτσι, τιμόνι, δώσ' του. Το ακούω, το βλέπω. Δώσ' του μια με δύναμη πίσω. Πάμε. Εμένα δεν έπιανε ποτέ το πυρό. Μαλάκα, έχει ολοφλούδες κάτω ρε μαλάκα. Πού να πάει? Πού το έφερες το κακόμοιρο γάμο? Το τσάκ το μπουρδέλο εκεί. Ναι ρε γάμο το. Στο τσάκ. Όχι, δεν έχει κάνει λάθος. Ούτε γραφτικά. Μην το κάνεις έτσι γραφτικά. Έλα ρε, άστο, δεν πειράζει. Σου πάρε, δεν κάνει εκεί. Δεν με έπαιρνε να στρίψω γιατί δεν έχω το τιμόνι. Αν δεν ήταν τα κλαδιά εκεί, αν δεν ήταν το τετράκι, δεν θα έπαιρνε. Έχει βρει φλούδες, έχει βρει τα πάντα ρε. Τώρα μπορεί να βγει. Όπα, πίσω σου σιγώνει τον κόλλο. Γύρισε πολύ μούρι τώρα. Όχι, δεν βγαίνει κάτω. Πάμε! Πάμε. Άλλη μία. Ωραίο! Περίμενε. Τώρα πρέπει να πας πίσω. Όχι, πάρ. Όχι ρε, πίσω να βγούμε εμείς. Εσύ τι κάνεις τώρα? Πίσω θα το βγάλουμε, άστο. Βγαίνει, ωραίο. Έλα. Ωραίο.